Και καλησπέρα παιδιά, και σήμερα παίζουμε Minecraft στον Minecraft Academy SMP, οπότε ναι, ας πάει στο intro. Και λοιπόν παιδιά, γυρίσαμε, είμαστε πίσω με ένα νέο βίντεο στον Minecraft Academy SMP. Λοιπόν, σε αυτό το βίντεο θέλω να συζητήσω κάποια μικρά θεματάκια που υπήρξαν στο προηγούμενο βίντεο. Λοιπόν, τα FPS μου ήταν για τον Μπούτσο, τέλος πάντων, συγγνώμη για την έκφραση. Θα προσπαθήσω να το διορθώσω. Ήδη προσπάθησα να αρχίσω να κάνω record με action, αλλά κάτι έγινε με τα files και δεν με αφήνει. Άρα για λίγο καιρό θα μείνουμε στο Bandicam και θα προσπαθήσω να το διορθώσω. Λοιπόν, έχουν γίνει κάποιες αλλαγές στο base μου. Πλέον μένω με τον Dillig γιατί ο Skyzo έφυγε από τον SMP. Εδώ πέρα έχω κάνει ένα μεγάλο παραθυράκι. Και αυτό εδώ πέρα τη σκαλίτσα για να ανεβαίνεις πάνω, θα τα φτιάξουμε, θα βάλω τοίχο από μόση cobblestone και μόση stone bricks και τέλος πάντων θα είναι μόση. Εδώ πέρα ήταν η είσοδος του σπιτιού και πλέον έγινε ένα παράθυρο και μία μικρή πορτούλα και θα πάω να σας δείξω τώρα μέσα στην είσοδο. Εδώ ήταν οι φαρμούλες που σας είχα δείξει. Λοιπόν, έχουμε εδώ ένα δρομάκι που μας πηγαίνει σε αυτό εδώ το μεγάλο μέρος που θα το φτιάξουμε σε λίγο καιρό. Αρχικά θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Bluebell TV, θα έχω το κανάλι του κάτω στην περιγραφή, θέλω να πάτε να του δείξετε ένα support γιατί με βοήθησε με το base μου και ναι, με το base μας βασικά γιατί είναι και το D-League. Έχουμε ένα μεγάλο αριάκι εδώ που πηγαίνει κάτω και εδώ πέρα έχουμε τα fences για να μην πέφτουμε μέσα τέλος πάντων και εδώ είναι η είσοδος του σπιτιού. Εδώ πέρα αυτό σας το είχα δείξει τέλος πάντων και αυτό εκεί πάνω είναι το μπαλκονάκι, όσοι θέλετε πηγαίνετε στο προηγούμενο βίντεο να το δείτε. Σε αυτό το βίντεο λέω να φτιάξω τα δρομάκια που πηγαίνουν στην είσοδο και να διορθώσω να κάνω κάποιες μικροαλλαγές που έπρεπε να κάνω σε κάτι δρομάκια τέλος πάντων. Λοιπόν, θα χρειαστούμε αυτό. Πιστεύω να ακούγονται τα sounds του Minecraft γιατί μου έχει ζητήσει πολύ να το βάλω. Και ναι, ήθελα και εγώ να το βάλω από μόνος μου. Θα πάρουμε cobblestone, fences και torch. Τι άλλο χρειαζόμαστε? Δεν έχω gravel για να κάνω το dirt που τέτοιο φίλο. Πιστεύω να διορθώθηκαν βασικά σε αυτό το βίντεο πιστεύω τα FPS να μην είναι όσο ήταν και πριν. Θα πάρουμε cobblestone, το έχουμε πάρει, θα πάρουμε stone bricks, θα πάρουμε το stone που πήρα και νομίζω είμαστε εντάξει. Θα πάρει και τα walls. Λοιπόν, θα φωτίσουμε λίγο την περιοχή και μετά βασικά θα φτιάξουμε τα δρομάκια που πηγαίνουν τέλος πάντων. Ωραία. Θα διορθώσω και κάποια πραγματάκια στο υπόλοιπο δρομάκι γιατί θα πηγαίνει απλά στην πόρτα που έχω φτιάξει. Αυτό γιατί να υπάρχει. Ωραία. Έλα σπάσει. Ωραία. Γιατί να έχω lag. Λοιπόν, ξέχασα να πω, έχω πάρει το Razer Ronata Chroma και έχω να πω ότι είναι πολύ καλό πληκτρολόγιο γιατί ήθελα ένα καινούριο πληκτρολόγιο. Γιατί το πληκτρολόγιο από το laptop μου είχε γίνει, να μην πω πως είχε γίνει τέλος πάντων. Εδώ. Έχουμε και κοτούλες, έχουμε τα πάντα εδώ πέρα. Είμαστε εντάξει με τον Dillig. Τι άλλο χρειάζομαι? Εδώ πέρα. Γεια σου Creeper. Ωραία. Και θα σπάσουμε και αυτό εδώ. Στο προηγούμενο βίντεο είχα κάνει καλό edit, νομίζω το καλύτερο μου edit που έχω κάνει ποτέ έχω να πω. Και ναι, νομίζω πως πρέπει να μεγαλώσουμε και το δρομάκι. Στο επόμενο βίντεο θα κάνουμε ομαδικά projects γιατί θα πω στα παιδιά μου θέλουν και αυτά να κάνουμε κανένα ομαδικό project στο spawn. Έχει ξεκινήσει ήδη ο Skyzo με τον Dillig είχαν ξεκινήσει ένα project. Ο Skyzo με τον Stelpump, συγγνώμη. Είχαν ξεκινήσει ένα ομαδικό project, αλλά έφυγε ο Skyzo και ναι, δεν
συνεχίστηκε ποτέ. Όσοι θέλετε να δείτε το spawn τέλος πάντων πως είναι, μπορείτε να πάτε στο προηγούμενο μου βίντεο και να το δείτε. Ωραία. Αν και έχει πολλά fences, δεν μου αρέσει. Θα βγάλω μερικά και απλά θα βάλω κανένα torch πάνω. Γιατί δεν είναι ωραίο. Αν και έχω βάλει τα leaves με τα torch από κάτω, το ξέρετε οι πιο πολλοί που παίζετε Minecraft. Και σήμερα θα τελειώσουμε και αυτό εδώ πέρα, άρα στο επόμενο βίντεο θα το δείτε. Και θα το κάνω σε record αυτό εδώ, γιατί έχω κάνει, ό,τι έχω κάνει στο base μου είναι εκτός από record και συγγνώμη γι' αυτό. Δηλαδή αυτό εδώ το build, καθίστε ένα λεπτάκι, συγγνώμη. Λοιπόν, αυτό εδώ το build δεν το έχω κάνει σε record και είναι ένα ωραίο build. Ήτανε πολύ ωραίο. Γιατί, ναι, ήταν τέλος πάντων ωραίο, δεν ξέρω τι άλλο να πω. Εμένα μου άρεσε πάντως και θα ήταν ωραίο σε record. Και για εσάς να το βλέπετε σε record. Αλλά ναι, είμαι λίγο χαζούλης και ξέχασα να κάνω record. Και δεν μπορούσα ταυτόχρονα, γιατί άμα το έκανα θα βγαίνει timelapse. Άρα και πάλι τι έκανα record, τι δεν έκανα, θα ήταν βλακεία. Αν και μπορούσα να το κρατήσω να το κάνω άλλη μέρα σε record, αλλά εντάξει, δεν μπόρεσα. Τι λαγκάρω, τέλος πάντων. Εδώ τώρα αλήθεια δεν ξέρω τι να το κάνω. Γιατί είναι το βουνό από δίπλα και είναι μικρό και το δωμάκι και θα φαίνονται τα τέτοια ρε φίλε. Έλα. Θα φαίνονται πολύ τα έντονα τα fences και είναι λίγο βλακεία. Το άλλο έχω τον τίλικ εδώ. Λοιπόν. Πιστεύω μετά από το revamp να βελτιώθηκα λίγο. Ωραία. Λοιπόν. Αυτό για τώρα θα μείνει έτσι. Και θα δω τι θα το κάνω. Δεν ξέρω, δεν έχω αποφασίσει ακόμα. Ωραία. Στο αφήσουμε έτσι για τώρα και θα το κάνω κάποια άλλη στιγμή. Μπήκαν καινούργια members στον Academy by the way. Μπήκε ο Άντωνη. Ένας καλός μου φίλος ο Άντωνη. Είναι πολύ καλό παιδάκι. Θα τα έχω όλα τα κανάλια, όλα τα παιδιά που μπήκαν κάτω στο desk. Description. Εδώ μπορώ να κάνω αυτό. Μπορώ να κάνω αυτό, αν και δεν ξέρω πόσο καλό θα φαίνεται. Δεν είναι ωραίο. Αλλά είναι ομορφούτσικο. Κάπου είχα ένα crafting table. Τέλος πάντων, θα φτιάξω κι άλλο ένα και θα το βάλω. Εντάξει, κάτι λέει. Καλό είναι. Πρώτη φορά κάνω βίντεο Minecraft Academy που είναι λίγο μεγαλούτσικο, γιατί όλα τα βίντεο είναι συνήθως 4 λεπτά και είναι λίγο μαλακή αυτό. Αλλά ναι, προσπάθησα αυτή τη φορά να το κάνω καλύτερο. Εδώ πέρα λέω να το κάνουμε μια μεγάλη τζαμαρία και δεν ξέρω πόσο καλό θα φαίνεται γιατί έχουμε πολλές τζαμαρίες σπίτι, τέλος γενικά στο base. Και να κάνουμε μια μεγάλη τζαμαρία που να έχει όλη αυτή τη θέα όπως εκεί, γιατί εκεί είναι τέλεια. Εκεί πέρα τι έγινε? Κάτσε ρε μαλάκα εδώ, γιατί είναι ένα δέντρο μεγάλο. Φύτρωσε από εδώ δίπλα. Αλλά εντάξει, κρατάει ίσιο, μια χαρά. Να, αυτή τη τζαμαρία εννοούσα να την κάνουμε και εκεί πέρα. Εκεί. Αλλά όχι ίδια, μια παρόμοια. Αλλά δεν ξέρω πόσο ωραία θα είναι. Τέλος πάντων. Κάτι θα βρούμε να κάνουμε και εκεί. Όλα θα γίνουν ωραία εδώ πέρα. Οπότε ναι παιδιά, πάμε στο outro. Γιατί δεν είχαμε κάτι να κάνουμε σε αυτό το βίντεο. Μου ήρθε μια ιδέα να βάλω fences και να βάλω το torches πάνω, αλλά τελικά δεν ήταν και τόσο ωραία ιδέα. Αν και θα υλοποιήσω μια τέτοια ιδέα, γιατί είναι ωραίο να είσαι φωτισμένη περιοχή, γιατί θα κάνουν τα mobs spawn και είναι λίγο βλακεία. Άρα πάμε στο outro και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Οπότε παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, ήταν λίγο μεγάλο. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε να μείνετε συντονισμένοι. Σας είπα, σε επόμενο βίντεο θα κάνουμε ένα ομαδικό project στο spawn που έχω σκεφτεί εγώ. Οπότε ναι,
Θέλω να μείνετε συντονισμένοι για να δείτε και το επόμενο βίντεο. Γεια σας!